ο οποίος είναι και νέος και έχει να μας... Εσείς, κύριε Δρίκο, πού πιστεύετε ότι πρέπει να εστιάσει την αναπτυξιακή της στρατηγική η Ελλάδα? Είναι αναγκαία η στροφή σε νέα επαγγέλματα ή σε όλα αυτά τα οποία συζητάμε αυτή την ώρα? Εγώ καταρχήν θεωρώ όχι μόνο για την Ελλάδα και για την Ευρώπη, διότι οι χώρες του Νότου δεν είναι μόνο η Ελλάδα που έχει το πρόβλημα, είναι και οι άλλες χώρες του Νότου. Φυσικά. Και η Ιταλία και η Ισπανία. Πρέπει να λειτουργούμε όλοι μαζί. Εγώ θα σας απαντήσω ως εξής. Καταρχήν, είναι ιδιαίτερη χαρά μου σήμερα που είμαι εδώ, γιατί επιτέλους ένας από τους νέους και εγώ ως επικεφαλής του Εθνικού Συμβουλίου Νεολαίας βρισκόμαστε εδώ για να συζητήσουμε προβλήματα των νέων. Έχω δει πολλά φόρα, πολλές συζητήσεις, πώς μπορούμε να λύσουμε τα προβλήματα της ανεργίας, πώς να βρούμε δουλειά στους νέους, αλλά δεν έχω δει σε καμία δομή να ζητάμε την άποψη των νέων. Πάμε δηλαδή να λύσουμε το πρόβλημα των νέων χωρίς αυτούς. Ναι, αυτό είναι που αντίκειται στις συνεργασίες και στην εμπειρία που εμείς έχουμε αναπτύξει σε διεθνή και ευρωπαϊκά φόρα. Εγώ, επειδή λόγω της ιδιότητας μου μετέχω συχνά σε διεθνή φόρα όπως το European Youth Forum, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο Νέων, αλλά και στις επιτροπές της Κομισιόν. Εσείς τι επαγγέλλεστε? Εγώ είμαι καρδιολόγος, είμαι γιατρός και θα απαντήσω και στον κύριο Κούλογλου γι' αυτό, γιατί συμφωνώ μαζί του ότι έχουμε έλλειψη γιατρών αυτή τη στιγμή στη χώρα. Αλλά θα έρθω σε δεύτερο σημείο εκεί. Θεωρώ ότι πάμε να κάνουμε πολιτικές για την νεολαία χωρίς τους νέους. Δεν γίνεται σε κανένα σύγχρονο κράτος της Ευρώπης αυτό. Δεν συμβαίνει πουθενά. Στο εξωτερικό, όταν οι νεολαίοι μετρέχουν σε επιτροπές και καταθέτουν απόψεις, όταν καταθέτουν γνώμες, όταν καταθέτουν προβληματισμούς, κανένας να μην τους εκπονεί ως νομοσχέδιο, ως πολιτική πρακτική. Αλλά να κουφεύουμε όλοι και να χαϊδολογούμε και να χαϊδεύουμε τα αυτιά ότι πόσο μεγάλα είναι τα προβλήματα της ανεργίας και γιατί δεν τα λύνουμε. Η πρότασή μας δεν είναι. Σαφώς είναι στην κατεύθυνση, ναι, θέλουμε την ανάπτυξη, ναι, θέλουμε την επιχειρηματικότητα. Ναι. Νομίζω ότι όλη η Ευρώπη μιλάει για την ανάπτυξη, αλλά είναι δύσκολη η ανάπτυξη. Δεν τη βλέπουμε όπως ξεκινάω και λέω, σε επίπεδα επιχειρηματικότητας, ιδιωτικού επιχειρήν, μείωση της γραφειοκρατίας, ενημέρωση για τα ευρωπαϊκά κονδύλια σε όλους τους νέους που τρέχουν αυτή τη στιγμή. Τρέχουν δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία διατίθενται αυτή τη στιγμή και για την Ελλάδα ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία δεν απορροφάει η χώρα. Όχι με ευθύνη του δημοσίου αυτή τη στιγμή, με ευθύνη των ιδιωτών. Πρέπει να πούμε αυτό, ότι οι ιδιωτικές επιχειρήσεις έχουν τη δυνατότητα απευθείας να υποβάλουν προτάσεις στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και να επιδοτούνται. Εσείς γιατί νομίζετε ότι δεν το κάνουν? Θεωρώ είναι λυπής πληροφόρηση. Μάλιστα. Εδώ έχει ευθύνη η δημόσια διοίκηση. Τα τελευταία 6 χρόνια, τα τελευταία 15 χρόνια, αν θέλετε. Θα σας πω ένα παράδειγμα γιατί έχει ευθύνη η δημόσια διοίκηση. Είπαν πριν πολύ εύστοχα και ο κύριος Περουλάκης και ο κύριος Κούλογλου για το πρόγραμμα για τις εγγύησεις της νεολαίας. Την εγγύηση της νεολαίας. Που είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δουλεύει πάρα πολύ αποτελεσματικά σε όλη την Ευρώπη και το οποίο έχει καταφέρει να συνδέσει ουσιαστικά τον επαγγελματικό προσανατολισμό με την αγορά εργασίας και να απορροφά νέους επιστήμονες ανά την Ευρώπη στις συγκεκριμένες θέσεις εργασίας που έχει ανάγκη η εκάστοτε χώρα. Ξέρετε ότι το 2013. Να σας διακόψω και να συνεχίσετε για να δείξουμε ένα βίντεο. Δεν ξέρω